Γιάννης Αγιάννης Live. Ευχαριστημένος για όλους τους ακροατές που επικοινωνούν μια ειδική αφιέρωση θα κάνει την κρυφτά στη Μαρία που μας ακούει κάθε βράδυ να σε γουστάρει και εγώ. Σε γουστάρει σαν φωνή πολύ. Θα το βάλω από την αρχή, μην φοβάσαι. Αφιέρωση ειδική. Αφιερώνω στην Μαρία. Στη Μαρία από την Κρυτσά. Ναι, με το υπέροχο Τζάκι πες. Με το υπέροχο Τζάκι. Γιατί είναι από Τζάκι Μαρία πρέπει να ξέρεις. Από Τζάκι, ναι. Δεν μάθαμε αυτά. Ναι. Δώσε. Με πολύ αγάπη. Πάμε. Κάτι να πιο... Λιγμένο. Ναι, πάντα. Φύγω από σένα για να γράψω να ζω μακριά σου ένα θέμα. Εντάξει, το ξεκούμωσες. Το πιο με πιάνει. Πάω να τρελαθώ. Έτσι τι μου έχεις κάνει. Δεν πάει άλλο. Μαρτύριο να ζω σε ένα κενό, να κρεβατώ και να σε βγάλω. Δεν πάει άλλο. Γιάννης Αγιάννης, σε 2-3 μέρες στο chronicomania.gr. Αυτό που γίνεται τώρα. Για το μυαλό μου να σε βγάλω. Πάμε Γιάννη μου. Πάει άλλο. Δεν πάει άλλο. Να σπρώξω. Σπρώξε. Πάει άλλο. Είναι ρόκο Γιάννης Αγιάννης. Το κάτι να πω. Να ξέρεις που να είναι. Από το πόνο είναι, δεν είναι τίποτα που Να περάσει. ξεχτώ. Πάλι εσένα θυμάμαι. Έχω κάτι να πιω. Αυτό δεν με πιάνει. Πάω να τρελαθώ. Έτσι που με έχεις κάνει. Δεν πάει άλλο. Ένα μαρτύριο να ζω σε ένα κενό, να κρεβατώ και να αμφιβάλλω. Δεν πάει άλλο. Θέλω από σένα να σε δω, απ' την καρδιά και απ' το μυαλό σου να σε βγάλω. Ναι! Δεν πάει άλλο.